τι είναι το κωμικό. Θα συμμάθω σε κάνω μάθημα σήμερα. Είναι η αποδόμηση του τραγικού. Καμιά φορά μπορεί να βλέπει ένα τραγικό γεγονός, να λες επειδή μου θέλω να στεναχωρηθώ, αλλά το λέει έτσι που δεν μπορεί να στεναχωρηθεί. Έβλεπα, θυμάμαι, μια κυρία που είχε σε ένα λεωφορείο, είχε το ντελαπάρ του λεωφορείου. Ήταν η καημένη στεναχωρημένη, ήρθε η κάμερα, είχε το μαλλί από πίσω έτσι. Και μίλαγε και το μαλλί έτσι. Όσο και δραματικό να ήταν, γι' αυτό σου λέω τώρα. Στη σκηνή αυτή που είδα, είναι ένας γέρος άνθρωπος, του συνέβη κάτι πάρα πολύ άσχημο, τον φημώσανε. Δεν θέλω να ξανασυμβεί, αλλά σε παρακαλώ την περιγραφή αυτού του ανθρώπου. Θέλω να τη δεις. Τι έπαθε η γριά όταν τη φημώσαν. Πώς την περιγραφή. Τις φωνές που έπεισε η γυναίκα μου απάνω. Ούρλαζε. Νομίζω ότι έπαθε τίποτα τρελά. Για αυτό του έκανε τόσο σώμα του. Ό,τι έχεις λίγο σε φούλε. Ανοίγουν τα μάτια, βλέπει το Αλβανό μας παρσίμενο. Αλβανός μάλλον ήταν και θα φαναντίνω δεν μου φάνηκε ρε παιδί μου. Αυτό είναι άμα ήμουν εγώ δεν μπορεί να το έκανα και καλά γάμο τίποτα. Αλλά μου άρεσε σαν πως είναι. Προχώρα. Έχεις χάσει με...